Λοιπόν, έχουμε δει πολλά Toyota Land Cruiser, Voltisia, Overland. Αγωνιστικό δεν έχουμε δει πολλές φορές. Πάμε να το δούμε, να δούμε τι φοράει πάνω. Το τι φοράει θα μας τα πει ο Φώτης Κουτσουμπός. Θα τραβήξουμε ένα βιντεάκι εσωτερικά για το τι φοράει, τι έχει κάνει, τι έχει ενισχύσει, τι ανάρτηση, τι πέδηση κάνει το αμάξι και έχει. Ένα αμάξι το οποίο μέσα από τα Land Cruiser που βλέπουμε και μας αρέσουν είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και στα πρώτα 10 μέτρα είσαι με το χαμόγελο στα αυτιά. Ένα εξαιρετικό αμάξι. Το πιστεύω, το έχω οδηγήσει, σου δίνει πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Έχει πολύ καλή ανάρτηση, επειδή το δοκίμασα, θα μας το πει και ο Φώτης, που φυσικά είναι δικό του, είναι οδηγός αγώνων και όλα αυτά. Το μόνο που θα πω είναι ότι φοράει δύο Öhlins πίσω, διπλές σε κάθε τροχό και μία King μπροστά, η οποία είναι κορυφαία. Δεν χρειάζεται πολλά λόγια για αυτό το αμάξι. Έχει 3 βελτιώσεις ακριβώς για τον αγώνα και τα λέει από μόνο του που έχει κερδίσει το κύπελο φέτος για τον Πάγια και φυσικά 7ο στην κατάταξη. Αυτά. Το μόνο που θα σου πω είναι ότι είναι κάτι εντελώς διαφορετικό πλέον. Φεύγουμε από αυτά που έχουμε ζήσει, τα αναχώματα και όλα αυτά. Είναι πλέον αγώνας δρόμου, λίγο πιο λάσπη αλλά πιο ίσια κατάσταση, σε μεγάλες ταχύτητες. Με πάντες, με τούμπες που μπορεί να τύχουν. Έχει τύχει στον Φώτη πολλές φορές να τουμπάρει και να ξαναγυρίσει. Γι' αυτό φυσικά, και το αμάξι είναι κομμένο. Πολλές αναμνήσεις, θα μας τα πει όλα ο Φώτης. Μία ερώτηση τελευταία έχω να κάνω σε σένα. Πώς έζησες στον Πάγια μαζί με το Φώτη, πώς ήταν βασικά σαν εμπειρία? Γιατί ξέρω ότι ασχολείσαι με το road, αλλά ασχολείσαι έτσι με τα εμπόδια όπως κάνω εγώ, οπότε θα ήθελα να μάθω λίγο για τον αγώνα αυτόν. Θα σου πω ότι όχι κακό προαίρετα, μου άρεσε πάρα πολύ η εμπειρία. Θα πω ότι ζήλεψα λίγο τον συνοδηγό, ήθελα να είμαι συνοδηγός. Μου αρέσει να οδηγάω, δεν θέλω να οδηγάω σε μια τέτοια κατάσταση. Νομίζω ότι λίγοι μπορούν να οδηγήσουν και να έχουν στα χέρια τους ένα τέτοιο θηρίο. Ναι. Έχω βλέψεις πάρα πολύ για του χρόνου. Έχω πει στο Φώτη, Φώτη βάλε με, κάνε ό,τι μπορείς, θέλω να είμαι συνοδηγός, έστω. Η εμπειρία μου για το 2025 ήταν ότι ήμουν αυτός που έβαζε βενζίνη, που έπρεπε να είναι με κάποιες σίγουρα οδηγίες, δηλαδή να φοράς στολή, να φοράς γάντια, να φοράς μάσκα, για να βάλεις έστω και τη βενζίνη, προδιαγραφές οι οποίες είναι σε ένα άλλο level. Θέλω παρόλα αυτά να μπω συνοδηγός του χρόνου, ελπίζω να το κάνω. Θα μας τα πει όλα ο Φώτης στη συνέχεια. Το ευχόμαστε. Πάμε να απολαύσουμε το Toyota το Land Cruiser, αγωνιστικό, by Φώτης Κουτσουμπός.
Δεν είχα αυτό στο μυαλό μου. Αλλά αφού ήρθε, καλοδεχούμενο. Δεξιά δεν ήταν εδώ. Δεν είναι εδώ, όχι, δεν νομίζω ότι είναι εδώ. Το πάμε. Πάμε, ναι, χαλαρά πάμε. Ωραία, Φώτη, για πες μου λίγα πράγματα για το αμάξι. Το αμάξι είναι ένα LC90 τρίπορτο του 2000. Δουλεμένο στα χέρια μας τελευταία 13 χρόνια. Σε όλα τα σημεία βελτιωμένο. Λίγα πράγματα που φοράει. Από ανάρτηση φοράει King Coilover μπροστινά και διπλά Öhlins πίσω. Αποσπασμά φοράει ένα καπαντέ με quick shift επάνω. Φυσικά είναι ραμμένο σε ψαλίδια, συνεμπλοκ, πολυουρεθάνη συνεμπλοκ παντού. Έχει λίγο φτιαγμένα τα καπάκια του μοτέρ, λίγο σε αυτά τα πράγματα γιατί θέλω να αξιοποιηστεί πολύ, δεν έχει τόσο πολύ δύναμη. Φοράει εξατμίσεις από 8 πόδια λαιμούς μπροστά μέχρι πίσω, custom από το Nino custom. Roll cage είναι Nino's custom, όλο hyper full ενισχυμένο, τσεκαρισμένο ότι δουλεύει χωρίς να παθαίνει τίποτα. Ποδιές άσφυρ ντυμένο από κάτω, 5 χιλιοστά μπροστά μέχρι πίσω, σασμά τα πάντα. Ηλεκτρικά φοράει G4 Moon link εγκέφαλο, αυτό το περιποιείται ο κύριος Γεωργιάδης, ο Τάκης. Καθίσματα σπάρκο, τιμόνια σπάρκο, λευκέδες, αερόσακους. Μας έχει βοηθήσει ο κύριος Αγγλόπουλος. Πυρόσβεση σπάρκο. Είναι ταυθείο αυτοκίνητο, ταύση τα 1 και την Ελλάδα στην κατηγορία τρέχει ιστορικό. Δυστυχώς ο στόλος των αυτοκίνητων στην Ελλάδα είναι για τα δεδομένα ιστορικά αυτοκίνητα. Είναι 20 ετίας και... Okay. Δεν ξέρω. Το συγκεκριμένο αμάξι είναι Land Cruiser. Είναι Land Cruiser J90 3400 V6. V6. Και από αγώνες, πού έχει συμμετάσχει? Αγώνες τελευταία 13 χρόνια τρέχω με αυτό. Είχα κάνει μια παύση του χρόνια λόγω οικονομικού. Έχει συμμετάσχει σε όλα τα μπάκια στην Ελλάδα. Όλα τα μπάκια Greece. Έχει κάνει, τρέχει ράλι, τρέχει τα πάντα. Είναι θεία σύνομο 100%. Να τρέξει όπου χρειαστεί. Είτε σε χωμάτινα ράλι, είτε σε cross-country ράλις, είτε σε μπάγια ράλις. Αυτό χαρακτήρα έχει το αυτοκίνητο. Ωραία, και εντάξει, ήμουνα και σε αυτό το κομμάτι το μπάγια του 25 και εγώ λίγο στην ομάδα. Θέλω να μου πεις στην κατηγορία μας τι έκανε το αμάξι. Στην κατηγορία του φέτος το αυτοκίνητο κέρδισε την κατηγορία στο National Dakar Overall, πρώτο αυτοκίνητο στα αυτοκίνητα στο National. Δεν μπορούμε να τρέξουμε στο παγκόσμιο στην κατηγορία του. Πήγαμε πάρα πολύ καλά. Βελτιωνόμαστε, εξελισσόμαστε συνέχεια. Ετοιμάζουμε και άλλα αυτοκίνητα παράλληλα για την ομάδα. Και ελπίζουμε να πάμε και καλύτερα φέτος. Φέτος πήγαμε 26 που έλειπε. Στον αγώνα που έρχεται. Οι βλέψεις είναι για αυτό το αμάξι ή για κάτι άλλο καινούριο? Το καινούριο έχει έρθει, το καινούριο θα ξεκινήσει να ετοιμάζεται.
δεν με ενοχλεί. Το αγαπάω πάρα πολύ στο αυτοκίνητό μου. Οπότε είτε με αυτό είτε με το καινούργιο τρέξω, πρώτα είναι το να περάσει καλά και να ευχαριστηθείς αυτό που κάνεις, άσχετα με τη θέση. Οπότε και τα δύο αυτοκίνητα τα αγαπώ πάρα πολύ. Είναι αυτοκίνητα που έχω στην κατοχή μου τουλάχιστον 13 χρόνια. Είναι το αυτοκίνητο αυτό που έρχεται, να το πούμε κιόλας πια. Είναι το Πατζέρο, το TAF 1 του Σταύρου του Δημητριάδη, του αδελφικού μας φίλου, το οποίο ήρθε στην κατοχή μας πια. Οπότε είναι δύο αυτοκίνητα τα οποία έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια πάνω. Είναι αυτοκίνητα που αγαπάω πάρα πολύ. Οπότε δεν με ενοχλεί. Δηλαδή είτε με το Land Cruiser είτε με το Mitsubishi τρέξω, δεν με πειράζει. Είναι μια εμπειρία η οποία έξτρα. Έχουμε και το βιταράκι, το Grand Vitara του ιού που μπορεί να. Τέλεια. Και βλέπουμε και κάνουμε. Άψογα. Το Toyota Land Cruiser 3400 V6 24 βάλβιδο. Κάντε ένα like στο βίντεο μας Και ένα subscribe και follow στο Instagram και Facebook, γιατί έχουμε ένα φανταστικό giveaway με μια λεντόμπαρα Strands από τους gigaparts.gr. Σωστά, 42 inches Gigaparts. Και όχι μόνο αυτό, το giveaway θα υπάρχουν και 10 τυχεροί που το Gigaparts θα τους δώσει 10 κουπόνια έκπτωσης για να αγοράσουν ό,τι προϊόντα Strands θέλουν με έκπτωση φυσικά. Ήταν το δεύτερο επεισόδιό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Πάμε πραγματικά τώρα να το απολαύσουμε αυτό το αμάξι.